πω ναι, είμαι παιδί. Είμαι και ψωνάρα και άσχετος και αποτυχημένος με περικεφαλαία. Τι τρέχει εδώ πέρα? Αλλά πάνω απ' όλα είμαι... ηρέμησε. Είμαι... Με το μαλακό. Είμαι... Στο καλό. Είμαι Goofy Goober. Είσαι Goofy Goober. Είμαστε όλοι Goofy Goober. Goofy Goofy Goober Goober. Τα παιχνίδια σου φέρτε εδώ κοντά και μην παίξουμε να μη μου πεις ξανά. Μη μου πεις ξανά. Σαν παιδί κι εγώ όλο παίζω και γελώ για την πλάκα μου. Χαρούμενα ζω σαν παιδί κι εγώ. Όποιος το θέλει να μου μοιάσει προσπαθεί. Μέσα στον καθένα μας υπάρχει ένα παιδί. Αμαλα μπέμπαλα ζιμπαλα μπούμπαλα. Αμαλα μπέμπαλα ζιμπαλα μπα. Είμαι Goofy Goober. Τι συμβαίνει? Οι φιγούρες του είναι εντυπωσιακές. Εγώ όμως κάνω κουμάντο εδώ. Πιάστε τον! Είμαι ελεύθερος! Ελευθερώθηκα! Τι? Όχι! Τα πολύτιμα κράνη μου! Θα γίνει καμιά ζημιά! Τα κράνη δεν θα μπορέσουν να αντέξουν τόσα δεσιμπέλ! Κάρεν, κάνε κάτι! Κάρεν! Αυτό ήταν! Ως εδώ και μη παρέκει! Ποσειδώνα, σε διατάζω! Ορίστε, μπαμπά. Εγώ λέω να πηγαίνω. Δείτε, ο μάγος που μας έσωσε! Κάντε στην άκρη βλαμμένα! Αου! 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 Ελάτε, πλάκα έκανα! Muchas gracias por todo el apoyo que nos dieron durante estos 2 maravillosos años.